Τώρα πάμε για το σπήλαιο του Αγίου Κακίου. Που θα γίνει απόψε η αγρυπνία της Αγίας Τριάδος απέναντι του καμπαναριό, το οποίο το έκτισε ο Ιακήμ ο Τρίτος, Πατριάρχης Κωνσταντινοπόλεως. Και από εδώ δεξιά ο ναός που πήγαμε είναι το κημητήριο των πατέρων. Εδώ γίνονται στα Λίτουργα που κοιμούνται οι πατέρες και δίπλα είναι το κημητήριο, όπως είδαμε τον τάφο του πατρός του Πορφυρίου. Ναι, πάμε τώρα. Παίρνει. Εδώ όπως βλέπετε είναι ολοκληρωμένη, φαίνεται, ένα μέρος της σκήτης, η οποία λέγεται Καυσοκαλύβια. Γιατί λέγεται Καυσοκαλύβια? Ο Άγιος Μάξιμος και Καυσοκαλυβίτης που λέγεται, αυτός ήταν προγενέστερος του Αγίου Ακακίου και είχε κτίσει μία σκήτη ψηλότερα απάνω, ο Άγιος Μάξιμος. Με το Άγιος Ακάκιος έκτισε εδώ τη σκήτη αυτή της Αγίας Τριάδος, η οποία νερό δεν είχε και έβγαλε επ' ονόμα της Αγίας Τριάδος μία τρισυπόστατη πηγή. Λοιπόν, γιατί λέγεται ονομασία Καυσοκαλύβια? Ο Άγιος Μάξιμος ήταν λαυριώτης, ο οποίος παρακαλούσε την Παναγία να του δώσει το χάρισμα της νοεράς προσευχής και τον είπε να ανεβεί απά στην κορυφή του Άθωνος, εκεί θα τη λάβει. Όπως ανέβηκε, πήγε, τον έδωσε, παρουσιάστηκε η Παναγία εκεί στην κορυφή, τα λέμε εν συντομία, και του έδωσε το χάρισμα της νοεράς προσευχής και από εκεί κατέβηκε εδώ κάτω με δύο μαθητάς, του έκτισε τη σκήτη ψηλά που ήταν, όχι αυτή, και εκεί ασκήτευε. Και τότε ήταν πολύ ενάρετος, ο κόσμος τον τιμούσε, αλλά αυτός έκανε το σαλό, τον τρελό δηλαδή, για να μην τον τιμάει ο κόσμος. Και όλος ο κόσμος του είχε ότι αυτός ήταν σαλός. Και τότε έκανε μία καλύβα, την έκαιγε την άλλη μέρα και ξανά άλλη παρέα έκανε και πάλι την έκαιγε. Και γι' αυτό ονομάστηκε Μάξιμος ο Καυσοκαλυβίτης. Και τότε η σκήτη των Καυσοκαλυβίων, από εκεί, από τον Άγιο Μάξιμο. Το Αγίο Ακακείο εδώ έζησε, αλλά το σπίτι αυτό μετέπειτα έγιναν, τα έκαναν οι μαθητές του. Και σήμερα κάποιοι αυτοί τα ανασυγκροτούν λίγο. Αλλά τα θεμέλια είναι το Αγίο Ακακείο, όπως θα δούμε τώρα, θα πάμε η εκκλησία του και το σπήλαιό του. Πάμε. Εδώ τώρα κατεβαίνουμε τη σκάλα αυτή, προσέχετε. Προσέχετε. Πήγε ο Σακάκιος. Εδώ. Θα κατεβούμε εδώ κάτω. Εδώ είναι η τοποθεσία αυτή που σας έλεγα, το σπήλαιο του Αγίου Κακίου που έζησε χρόνια, πολλά. Στο πλάι θα μπει. Να περάσει ο λαφρός. Το σπήλαιο του Αγίου Ακακίου, όπως το βλέπετε, με το προσκυνηταράκι, εδώ έκανε τις ακολουθήσεις, τις προσευχές, το κουμποσχεί τα δάκρυά του. Εδώ όπως βλέπετε είναι το κρεβάτι του, τα ξύλα αυτά που τότε είναι, από το 1700 και πώλησε. Και είχε μία πέτρα για μαξιλάρι εκεί πέρα και εδώ έπαιρνε μία ώρα ύπνο το 24ωρο και έλεγε αρκεί του μοναχό, λέει, μία ώρα το 24ωρο. Και βλέπετε που λέει ο Απόστολος Παύλος εκεί, λέει εν σπηλαίης και όρεση και τις σοπές της γης ζούσαν οι Άγιοι Πατέρες. Αυτό το ξύλο το ονομάζουν τεμπελόξυλο. Δεν είναι τεμπελόξυλο. Είναι ξύλο που γρηγορούν οι πατέρες.
τη νύχτα για να μην κάθονται στην εκκλησία, στο σπίτι εδώ που αυτό, προσεύχονται και λίγο ακουμπούν έτσι και κρατούν το κουμποσκίνι εδώ πέρα, κρατούν το κουμποσκίνι και προσεύχονται όλη τη νύχτα όρθιοι και δεν ακουμπούν πουθενά. Λοιπόν, έτσι και ο Άγιος Ακάκης εδώ πέρα όλη τη νύχτα με το κουμποσκίνι, με το ξύλο αυτό, προσευχόταν όχι μονάχα για τον εαυτό του, για όλο τον κόσμο. Εδώ σε αυτό το σπήλαιο τον ευθόνησε ο διάβολος και τον πείραζε πάρα πολύ. Κάποτε τον έδωσε τέτοια λύπη, τέτοια ολιγορία, τέτοια δηλαδή αθυμία που δεν μπορούσε να αντέξει. Και εδώ απ' έξω είχε, τώρα εξεράθηκε, πρόσφατα εμείς το προλάβαμε, ένα δέντρο και κάποτε που ήρθε σε τέτοια ολιγορία, τέτοια λύπη, άκουσε εδώ απ' έξω ένα πουλάκι λαϊδούσε τόσο γλυκά, το έστειλε ο Θεός από τον ουρανό και βγήκε έξω να τα ακούσει και κάθεσε με ημερονύχτη και το άκουε και του πέρασε αυτή η λύπη που είχε. Κάποτε πάλι το έδωσε ο διάβολος μεγάλο, που κρύωνε πολύ μες στη σπηλιά. Το χειμώνα οι σπηλιές είναι λίγο ζεστές. Αυτός τόσο πολύ πάγωνε, έξω είχε 1 μέτρο χιόνι. Λέει και αυτό ρε διάβολο είναι πανουργία σου. Και έβγαλε το ράστο το έξω που βγήκε, όχι, η γυμνός που λέει, αυτό που φοράμε στην εκκλησία. Λοιπόν και ξάπλωσε μέσα στα χιόνια και τότε του ήρθε μια θερμότητα και ζεστάθηκε και κατάλαβε ότι ήταν ενέργεια του διαβόλου. Και ήρθε πάλι μέσα και συνέχισε την προσευχή του. Δεν συνέχισε 1 και 2 ώρες, αλλά τη συνέχισε αυτή έως τέλος της ζωής του. Εδώ παρέδωσε, είχε 2 μαθητάς εδώ πέρα και μετά έκτισε να πάνε, όπως θα δείτε, την εκκλησούλα αυτή, μετά την κοίμη στο Αγίο και έκτισε τη σκήτη ο Άγιος Ακάκιος και πήρε τόσους μαθητάς και πατέρας είχε. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε ο κόσμο που μπορεί να ζήσει ένας άνθρωπος. Βλέπετε το κόσμο η ζωή και των πατέρων, των ασκητών η ζωή. Και αυτός δεν μπορούσε, άνθρωπος ήταν, γεννήθηκε στον κόσμο, να πάει να ζήσει έξω και αυτός μέχρι δει με ευμάρεια. Όχι, εξέλεξε το απέριτο σπήλαιο αυτό όπως το βλέπετε. Λοιπόν, ούτε πόρτες ούτε παράθυρα. Εδώ έστρωσε 2 ξυλαράκια και εδώ πέρασε τον υπόλοιπο χρόνο της ζωής του, διότι όσο και να ζήσουμε λίγα χρόνια έχουμε και 100 χρόνια να ζήσουμε έναντι της αιωνιότητος είναι λίγα χρόνια. Φεύγουν, περνούν λίγα χρόνια. Επομένως, γιατί να μεταεκμεταλλευτούμε αυτά τα λίγα χρόνια. Έκανε θαύματα. Δάφνη. Εδώ ελεύθερα. Εδώ ολοκληρωμένη στη φρόνη.